Πόσες φορές σου έχει συμβεί να σου αρέσει μια γυναίκα, να θέλεις να κάνεις το πρώτο βήμα ή να τη γνωρίζεις ήδη και να θέλεις να εκφράσεις τις προθέσεις σου και να παραλύεις, να μην ξέρεις τι να πεις, ξαφνικά το μυαλό σου να γίνεται μια βόμβα η οποία να είναι έτοιμη να σκάσει και στο τέλος να μην κάνεις τίποτα. Είμαι ο Χρήστος από το Men of Style και σήμερα θα μιλήσουμε για το θέμα γιατί παραλύω όταν μου αρέσει. Πάμε! Because I'm awfully deceiving. I always say I'm fine, but that's not the true meaning. The walls are caving in and it leaves me with feelings. But the only one that matters is I won't be defeated. Στις περισσότερες περιπτώσεις, όταν μας αρέσει μία γυναίκα και παραλύουμε, όταν είμαστε μπροστά της και θέλουμε να κάνουμε το επόμενο βήμα και να προχωρήσουμε την κατάσταση μπροστά, συνήθως η κάθε ανασφάλεια που έχουμε κάνει την εμφάνισή της και μας σαμποτάρει με τρόπους που ούτε εμείς μπορούμε να ελέγξουμε. Προσπαθούμε να ελέγξουμε την εντύπωση που θα δώσουμε στη γυναίκα. Προσπαθούμε να το ελέγξουμε, προσπαθούμε να το διαχειριστούμε και κάθε στιγμή, σε κάθε μας βήμα, προσπαθούμε να τα κάνουμε όλα τέλεια με αποτέλεσμα να πιεζόμαστε. Προφανώς βέβαια αυτό συμβαίνει γιατί δίνουμε τεράστια αξία, και κράτησε τη λέξη, στο αποτέλεσμα που θέλουμε να δημιουργήσουμε, ενώ από την άλλη δεν γνωρίζουμε αν αυτό το αποτέλεσμα θα είναι βέβαιο. Αυτό συμβαίνει βέβαια γιατί όχι μόνο το αποτέλεσμα είναι αβέβαιο, αλλά γιατί μας δημιουργεί στρες, μας πιέζει, ενώ ταυτόχρονα οι ανασφάλειες που έχουμε μας κάνουν να πιστεύουμε ότι οι ικανότητές μας δεν είναι αρκετές για να μπορέσουμε να ανταπεξέλθουμε σε αυτό που θέλουμε περισσότερο, δηλαδή να εκφράσουμε τις προθέσεις μας στη γυναίκα που μας αρέσει τόσο. Συνήθως όταν μας αρέσει μία γυναίκα και παραλύουμε στο να τις εκφράσουμε τις προθέσεις μας και να κάνουμε την πρώτη κίνηση, υπάρχουν δύο σενάρια που μπορεί να βρισκόμαστε. Το πρώτο σενάριο είναι να είναι εντελώς άγνωστη και να θέλουμε να την προσεγγίσουμε, και το άλλο σενάριο είναι να την ξέρουμε ήδη και να θέλουμε να τις εκφράσουμε τις προθέσεις μας. Στο πρώτο σενάριο, για να σου πω για μένα, συνήθως όταν έβλεπα μια γυναίκα που μου άρεσε και ήθελα να την προσεγγίσω, το μυαλό μου έτρεχε κυρίως σε τρεις περιπτώσεις. Η πρώτη ήταν ότι δεν ήξερα τι θα της πω, ήθελα να τα πω όλα τέλεια, μην τυχόν και πω καμιά βλακεία, καμιά μπουρδα και καταστρέψω όλο το σύστημα. Δεν χρειάζεται να ξέρεις πάντα τι να πεις, όμως αυτό που χρειάζεται είναι να αισθάνεσαι άνετα και καλά, ώστε να μπορέσεις να το προβάλλεις συναισθηματικά στη γυναίκα και να αρχίζει να στοιχειοθετείται μία έλξη. Το δεύτερο που σκεφτόμουν ήταν ότι παρατηρούσα κάθε δευτερόλεπτο και κάθε λεπτό αν με κοιτάει, για να πάρω άλλο ένα στοιχείο ενδιαφέροντος, άλλο ένα σημάδι ενδιαφέροντος ώστε να σιγουρευτώ. Βασικά δεν αισθανόμουν καλά με την κατάσταση. Οπότε ήθελα να σιγουρευτώ ότι πραγματικά αρέσω στη γυναίκα, έτσι ώστε να μην κάνω την πρώτη κίνηση και φάω τα μούτρα μου ακριβώς στα πρώτα δευτερόλεπτα. Βέβαια αυτό μου δημιουργούσε ακόμα μεγαλύτερη πίεση, ακόμα μεγαλύτερο στρες. Γιατί αν άρχιζε να με κοιτάει περισσότερο από μία φορά, δεύτερη φορά με κοίταζε, τρίτη φορά, πιεζόμουν περισσότερο γιατί έλεγα στον εαυτό μου, «Ωχ, Παναγία μου, με έχει κοιτάξει ήδη 2-3 φορές. Εντάξει, πρέπει να πάω, δηλαδή έλεος». Και το τρίτο σενάριο βέβαια που έτυχε το μυαλό μου, το οποίο συνδέεται με τα δύο προηγούμενα, ήταν το πότε ακριβώς να πάω. Τώρα μιλάει με τη φίλη της, τώρα έδωσε παραγγελία στο σερβιτόρο, τώρα κοιτάει το ταβάνι, τώρα κοιτάει τα αστέρια, τώρα κοιτάει το κινητό της, πότε είναι η κατάλληλη στιγμή για να πάω, μην τυχόν και τη διακόψω και με βρίσει και μου μιλήσει απότομα και μου μιλήσει με αγένεια και μετά δεν ξέρω τι να κάνω. Στη δεύτερη περίπτωση βέβαια, όταν γνωρίζεις ήδη τη γυναίκα και παραλύεις στο να της εκφράσεις τις προθέσεις επειδή σου αρέσει πάρα πολύ, προσωπικά αυτό που μου συνέβαινε ήταν ότι, ξέρεις κάτι, περιμένω να μου δώσει το τσουβάλι του Άι Βασίλη γεμάτο με σημάδια ενδιαφέροντος, ώστε να είμαι τόσο σίγουρος ώστε να κάνω το επόμενο βήμα. Ή τουλάχιστον θα περιμένω αρκετά ώστε να κάνει εκείνη μία κίνηση και να στηριχτώ σε αυτή την κίνηση ώστε να είχαμε να λέγαμε. Όταν λοιπόν σου αρέσει μία γυναίκα ή ένα αποτέλεσμα έχει πολύ μεγάλη αξία για εσένα και αισθάνεσαι να παραλύεις, αυτό που συμβαίνει είναι γιατί εκείνη τη στιγμή αισθάνεσαι στρες, αισθάνεσαι άγχος, αισθάνεσαι πίεση. Αυτό όμως που δεν γνωρίζουμε οι περισσότεροι είναι ότι όταν είμαστε στρεσαρισμένοι και σε καταστάσεις πίεσης, ο εγκέφαλός μας δεν παράγει μόνο την κορτιζόλη, η οποία είναι μία από τις ορμόνες που είναι άμεσα συνδεδεμένες με το στρες. Παράγει μία ακόμα ορμόνη, η οποία τα αρχικά της είναι το DHEA και είναι μία ορμόνη η οποία είναι νευροστεροειδή και κάνει ακριβώς αυτό που λέει η ιδιότητά της.
βοηθάει τον εγκέφαλο και βοηθάει και εμάς ώστε να γινόμαστε δυνατότεροι. Τι σημαίνει αυτό? Όταν λοιπόν αισθάνεσαι ότι παραλύεις και βρίσκεσαι μπροστά σε μια γυναίκα η οποία σου αρέσει τόσο πολύ, εκείνη τη στιγμή ο εγκέφαλός σου προφανώς παράγει κάποιες ορμόνες για τη συγκεκριμένη περίσταση, τις οποίες σου τις δείχνει μέσω των συναισθημάτων που νιώθεις. Όμως αυτό που κάνουν οι συγκεκριμένες ορμόνες δεν είναι μόνο να σου προκαλούν στρες ή πίεση. Αυτό που κάνουν ακόμα είναι πως ενισχύουν τη δραστηριότητα του εγκεφάλου σου για μάθηση. Φαντάσου κάποιες στιγμές στο παρελθόν, στις οποίες αισθανόσουν πολύ στρεσαρισμένος ή μια σκέψη σου προκαλούσε πάρα πολύ άγχος, τότε δεν μπορούσες να τη βγάλεις από το μυαλό σου. Ήθελες να τη λύσεις, ήθελες να δώσεις μία εξήγηση. Αυτό ακριβώς συμβαίνει λόγω του στρες και λόγω της πίεσης. Μπορεί οι συγκεκριμένες ορμόνες να μην σε κάνουν να αισθάνεσαι τόσο άνετα, ταυτόχρονα όμως έχουν την ικανότητα να σε ενθαρρύνουν να κοιτάξεις με διαφορετική ματιά την ίδια την εμπειρία και να μάθεις από αυτήν, αλλά και μέσω αυτής να εξελιχθείς. Με λίγα λόγια, αυτή είναι η διαδικασία μέσω της οποίας το ίδιο το στρες σε διδάσκει πώς να το διαχειριστείς καλύτερα όταν εκείνο εμφανιστεί και πάλι στο μέλλον. Στο παρελθόν, ο λόγος ο οποίος παρέλυα όταν ήθελα να φλερτάρω με μια γυναίκα που μου άρεσε πολύ ήταν κυρίως κάποια νοητικά μοτίβα τα οποία είχα εγώ ο ίδιος και κυρίως στηριζόντουσαν σε κάποιες ανασφάλειες. Κάποιες από αυτές ήταν κάποιο είδος στερεότυπα. Δηλαδή ήταν κάποιοι κανόνες ή κάποιοι νόμοι που είχα στο μυαλό μου και δεν μπορούσα να τους αναγνωρίσω εκείνη τη στιγμή, παρά μόνο αυτό που έκανα ήταν να αντιδρώ σε αυτές τις σκέψεις, σε αυτά τα νοητικά μοτίβα. Κάποια από αυτά ήταν για παράδειγμα ότι έπρεπε να κάνω τα πάντα τέλεια. Οποιοδήποτε λάθος θα σήμαινε ότι δεν άρεσε στη γυναίκα και ότι η απόρριψη ήταν μπροστά. Φίλε, δεν χρειάζεται να κάνεις τα πάντα τέλεια. Αυτό που χρειάζεται είναι να εκφραστείς, να περάσεις καλά και κυρίως να εκφράσεις τις πραγματικές σου ανάγκες. Ένας άλλος τρόπος σκέψης, ένα άλλο μοτίβο νοητικό το οποίο είχα ήταν ότι θεωρούσα πως η γυναίκα αξιολογεί την κάθε μου κίνηση και πως κινούμουν σε ένα ναρκοπαίδιο. Ναι, εντάξει, μέχρι κάποιο σημείο αυτό είναι σωστό, γιατί οι γυναίκες αντιλαμβάνονται περισσότερες κινήσεις γλώσσας σώματος από ότι εμείς. Ωστόσο, αυτό που θέλω να καταλάβεις είναι ότι, ναι, μπορεί η γυναίκα να σε αξιολογεί και μέχρι κάποιο σημείο είναι λογικό γιατί θέλει να καταλάβει αν της αρέσεις και πόσο της αρέσεις. Όμως θα χρειαστεί να έχεις και εσύ τον τρόπο σκέψης ότι την αξιολογείς και εσύ. Ότι και εσύ προσπαθείς να καταλάβεις πόσο σου αρέσει και εν τέλει αν θέλεις να την ξαναδείς. Κάποια άλλα νοητικά μοτίβα που είχα ήταν πως δεν ήξερα από την αρχή πώς να συμπεριφερθώ για να της δείξω ενδιαφέρον. Δηλαδή, να της εκφράσω τις προθέσεις μου από την αρχή ή να είμαι λίγο αδιάφορος για να μην φανώ εύκολος. Εξέφρασε τις προθέσεις σου από την αρχή, δεν χρειάζεται να παίζεις παιχνίδια, αυτός είσαι. Ένα άλλο νοητικό μοτίβο ήταν πως σκεφτόμουν τι θα πούν οι άλλοι ενώ τις μιλάω. Μην τυχόν και νομίζουν ότι τη φλερτάρω, μην τυχόν και παρατηρήσουν κάποιο λάθος που μπορεί να κάνω και γίνω ρεζίλη. Ένα άλλο νοητικό μοτίβο ήταν ότι ήθελα να ξέρω ή ήθελα να γνωρίζω πώς θα διαχειριστώ μια ενδεχόμενη απόρριψη. Θα προσπαθήσω να της αλλάξω γνώμη, θα προσπαθήσω να φύγω με την ουρά στα σκέλια. Όπως καταλαβαίνεις, όλα αυτά τα νοητικά μοτίβα με έκαναν να στρεσάρομαι πάρα πολύ, να πιέζομαι και να μην μπορώ να εκφράσω αυτό που πραγματικά θέλω, να επικοινωνήσω απλά και αντρικά, βασικά απλά και αυθεντικά και κυρίως να μπορέσω να μιλήσω σε ένα βασικό επίπεδο με τη γυναίκα που μου αρέσει τόσο. Όταν λοιπόν το στρες, η πίεση, οι προκλήσεις σε παραλύουν, εκείνη τη στιγμή που μιλάς με μια γυναίκα που σου αρέσει, υπάρχει περίπτωση να έχεις κάποιους μηχανισμούς άμυνας που δεν σου επιτρέπουν να εκφράσεις τον πραγματικό σου εαυτό, που δεν σου επιτρέπουν να εκφράσεις αυτό που πραγματικά θέλεις. Ένα είδος από αυτούς τους μηχανισμούς άμυνας μπορεί να είναι για παράδειγμα το impostor syndrome, δηλαδή είναι το σύνδρομο στο οποίο δείχνουμε κάποιον άλλον γιατί πιστεύουμε ότι αυτή η διαφορετική εικόνα που θα προβάλλουμε θα κάνει καλύτερη εντύπωση ή οι πιθανότητες η γυναίκα που μας αρέσει τόσο ή ένα άτομο το οποίο έχει αξία για εμάς να έχουμε περισσότερες πιθανότητες να μας αποδεχτεί. Ένα άλλο είναι το stereotype threat, δηλαδή τώρα εντάξει όλες έτσι είναι. Όλες θα με απορρίψουν γιατί και στο παρελθόν με είχαν απορρίψει. Ή ένας άλλος μηχανισμός είναι το self-handicapping. Δεν τα λέω στα ελληνικά, τα λέω στα αγγλικά γιατί η μετάφραση θα γίνει χάλια. Ο συγκεκριμένος μηχανισμός άμυνας έχει να κάνει με το ότι δεν αξίζει να προσπαθήσω καν γιατί η απόρριψη είναι δεδομένη. Όλοι αυτοί οι μηχανισμοί άμυνας όχι μόνο μας αποτρέπουν από το να εκφράσουμε τις πραγματικές μας ανάγκες και εν τέλει να φλερτάρουμε έτσι όπως πραγματικά γουστάρουμε, αλλά ταυτόχρονα μας παραλύουν και μας βάζουν σε κάποιες νοητικές θύελλες που εμείς οι ίδιοι θέλουμε να γλιτώσουμε από μια κατάσταση
που ουσιαστικά είναι λυτρωτική, που ουσιαστικά θα μας εξελίξει, θα μας βοηθήσει, θα αποκαλύψει σφάλματα, θα αποκαλύψει ανασφάλειες ή, όπως λέω πάντα και να μου επιτρέψεις και την έκφραση, αν δεν μπει σε καταστάσεις πίεσης, δεν θα βγουν προς τα έξω τα σκατά που έχεις, γιατί όλοι έχουμε, έτσι ώστε να δεις εν τέλει τι πραγματικά παίζει και να διαχειριστείς αυτές τις γκρίζες ζώνες που έχεις μέσα σου και ταυτόχρονα μέσω από αυτή τη διαδικασία να εξελιχθείς και να γίνεις ακόμα καλύτερος. Είναι εξαιρετικά σημαντικό τη στιγμή που αισθάνεσαι στρες και πίεση να μην τα παρατήσεις. Απλά να κάνεις ό,τι καλύτερο μπορείς με τα εφόδια που έχεις ήδη, με τις ικανότητες που έχεις ήδη. Αν εκείνη τη στιγμή που έχεις παραλύσει, γιατί έχεις μια πολύ ωραία γυναίκα που σου αρέσει και φύγεις από την κατάσταση, τότε την επόμενη φορά που θα ξαναβρεθείς σε μια τέτοια θέση, δεν θα έχεις την αντίστοιχη εμπειρία, γιατί δεν έχεις πιεστεί από τις προηγούμενες. Χρειάζεται μια μικρή πίεση. Δεν σου λέω εκείνη τη στιγμή να αρχίσεις να κάνεις ταχυδακτηλουργικά, να κάνεις μαγικά, να την υπνοτίσεις λες και είσαι super mentalist για να μπεις μέσα στο μυαλό της και να διαβάσεις τις σκέψεις. Δεν χρειάζεται να δείξεις κάτι που δεν είσαι. Χρειάζεται να κάνεις ένα μικρό βήμα τη φορά. Ένα μικρό βήμα τη φορά όταν αισθάνεσαι πιεσμένος, όταν αισθάνεσαι στρεσαρισμένος. Γιατί κάπως έτσι δημιουργείται η ικανότητα να εξελίσσεσαι και να γίνεσαι καλύτερος. Αν κάθε φορά που πιέζεσαι τα παρατάς, τότε δεν υπάρχει περίπτωση να δεις ποιο είναι το πραγματικό φάσμα των ικανοτήτων σου. Αυτό που θέλω να σου μεταφέρω είναι ότι θα υπάρχουν καταστάσεις σε ολονών τη ζωή μας. Υπάρχουν καταστάσεις που μπορεί να μην είναι σοβαρές, να μην είναι δύσκολες, αλλά εμείς να τις βλέπουμε σαν Everest. Και την συγκεκριμένη στιγμή που λέμε «Ω, Παναγία μου, τώρα έχω μπροστά μου την κορυφή του Everest και πρέπει να την ανέβω», τα παρατάω. Φίλε, κοίταξε να δεις. Ο καθένας έχει τις δικές του κορυφές που θέλει να φτάσει. Πολλές φορές όμως θα χρειαστεί εσύ ο ίδιος να αξιολογήσεις κατά πόσο η προσπάθεια θα σε βοηθήσει να γίνεις καλύτερος και κατά πόσο η παραίτηση θα σε χρεώσει. Όλα έχουν ένα κέρδος και όλα έχουν ένα κόστος στη ζωή. Τίποτα δεν έρχεται τσάμπα. Αυτό που θέλω να σου μεταφέρω είναι ότι εκείνη τη στιγμή που έχεις παραλύσει, επειδή θέλεις να φλερτάρεις και να εκφράσεις τις προθέσεις σε μία γυναίκα, μπορείς να μετατοπίσεις τον τρόπο σκέψης σου και αντί για να πεις ότι ξέρεις τι, μία απόρριψη θα με διαλύσει, θα συνεχίσω να μένω μόνος μου για πολλούς μήνες. Το καταλαβαίνω, το έχω ζήσει. Αλλά σκέψου και την άλλη πλευρά και την άλλη όχθη που μπορεί να σου λέει ότι ξέρεις τι, αυτή τη στιγμή είσαι ένα βήμα πιο κοντά σε ένα απίστευτο ταξίδι, σε μια απίστευτη εμπειρία. Και όπως λέει και μια αγαπημένη μου φράση, συνήθως τα καλύτερα ταξίδια είναι αυτά που απαντούν σε ερωτήσεις που δεν πιστεύαμε ποτέ ότι θα κάνουμε. Είμαι ο Χρήστος από το Men of Style και σήμερα μιλήσαμε για το θέμα γιατί παραλύω όταν μου αρέσει. Να είσαι καλά.